Έχεις σκεφτεί ποτέ ποιο είναι το επόμενο επίπεδο στη δική σου εξέλιξη? Το Σαββατοκύριακο, ένας νεαρός ακόλουθος μου με σταμάτησε στην ταβέρνα του θείου του. Με πλησίασε με ενθουσιασμό και μου είπε πόσο του αρέσουν τα βίντεο μου και ότι έχουν μεγάλη αξία για εκείνο. Τον ρώτησα εάν εφαρμόζει κάτι από αυτά που λέω. Η απάντηση του με ενθουσίασε. Ναι, άρχισα τη γυμναστική, μου λέει. Μπράβο, του λέω, είναι μια καλή αρχή. Μου ζήτησε συμβουλή, ποιο είναι το επόμενο επίπεδο. Εκείνη τη στιγμή του ανάφερα κάποιες συμβουλές, αλλά μετά σκέφτηκα ότι οι πιο βασικές είναι αυτές. Σταθερότητα. Η γυμναστική δεν είναι κάτι που κάνεις περιστασιακά. Είναι ίδια ημέρα, ίδια ώρα, ίδια τοποθεσία. Δηλαδή, πειθαρχία. Η γνώση. Το επόμενο επίπεδο είναι το διάβασμα. Ξεκίνα με έναν ποιοτικό βιβλίο τον μήνα. Μετά, έναν την εβδομάδα. Η γνώση είναι το όπλο που σε ανεβάζει στο επόμενο επίπεδο. Ξεκίνα με αυτά τα 3 βιβλία. Πλούσιος μπαμπάς, φτωχός μπαμπάς. Ρόμπερτ Κιγιοσάκι. Οικονομική παιδεία και νοοτροπία πλούτου. 2. Atomic Habits. James Clear. Πώς μικρές συνήθειες οδηγούν σε τεράστιες αλλαγές. Και 3. Το αγαπημένο μου, ο μοναχός που πούλησε τη Ferrari του. Robin Sharma. Πώς η πνευματικότητα και η απλότητα μπορούν να οδηγήσουν στην αληθινή επιτυχία. Η αλλαγή ξεκινά από μια απόφαση, αλλά η επιτυχία έρχεται με τη συνέπεια. Εάν σε έμπνευσε αυτή η ιστορία, στείλ τη σε κάποιον που μπορεί να τη χρειάζεται.